Κύριος Παλογιάννης Μανώλης, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Έχει το λόγο. Δεν μπορώ να παρακολουθήσω ακόμα και ως απλός κοινωνικός φιλελεύθερος τους, αν θέλετε, πειραματισμούς και τις ακραίες θέσεις ακραίου λατινοαμερικάνικου νεοφιλελευθερισμού των εκπροσώπων της κυβέρνησης. Εγώ θα σας το πω καθαρά. Στον διάλογό σας είμαι με τη θέση του κ. Καρατζαφέρη. Σας είπε κάτι πολύ απλό, το οποίο σας το είπε ως πρακτικός άνθρωπος επιχειρηματίας, αλλά εσείς που είχατε την ευκαιρία να ζήσετε πολλά χρόνια στο εξωτερικό, θα μπορούσατε να το ξέρετε και ως μοντέλο. Αυτό που σας είπε ο κ. Καρατζαφέρης είναι τα λεγόμενα ESOPs, Employee Stock Ownership Plan, δηλαδή πώς θα δώσουμε δωρεάν μετοχές στους εργαζόμενους με φορολογικές απαλλαγές και χρηματοδοτικά κίνητρα. Και δεν είναι κάτι πολύ φοβερό. Ξέρετε, στην Ελλάδα δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Τον έχουν ανακαλύψει πλην από εμάς και για εμάς άλλοι. Αυτό το οποίο σας λέω και ακούγεται τόσο ρηξικέλευστο και θα έπρεπε αμέσως η κυβέρνηση να δράξει την ευκαιρία και να απαντήσει θετικά στον κύριο Καρατζαφέρη, είναι αυτό που γίνεται από το 1950 στην Αμερική και σε άλλες 50 χώρες. Έχουν ενταχθεί παραπάνω, μόνο στις ΗΠΑ που πράγουν στατιστικά, παραπάνω από 10.000 επιχειρήσεις. Είναι μέσα σε αυτό το πρόγραμμα παραπάνω από 1 εκατομμύριο εργαζόμενοι και έχουν καταφέρει μέσω φορολογικών απαλλαγών και χρηματοδοτικών κινήτρων να εισπράττουν ένα δεύτερο μισθό. Κάντε το. Δηλαδή θα μπορούσατε να δικαιολογήσετε τον τίτλο του κόμματός σας, έστω και παραποιημένο και εξεθοριασμένο, με τη λέξη σοσιαλιστικό, μόνο αν δεχόσαστε αυτή τη φιλελεύθερη προσέγγιση που έχει όμως και το ψήγμα της κοινωνικής δικαιοσύνης. Τώρα, ας πάμε στα θέματα που έθιξε ο αγαπητός κύριος Υπουργός. Είναι προφάσεις εν αμαρτίες. Εγώ θα ευχαριστήσω και τον κύριο Μακρυπίδη, τον εισηγητή του ΠΑΣΟΚ, και τον κύριο Κουρουπλή, ο οποίος βρέθηκε σε στενό μαρκάρισμα από το σύνολο των στελεχών του κυβερνώντος κόμματος και της Βουλής, γιατί για να κάνετε κάποιες υποχωρήσεις. Οι υποχωρήσεις σας πρέπει να είναι σαφείς. Αυτά τα παραμύθια που ξεβρακώνεται, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, ολόκληρο το κοινοβούλιο, ακόμα και πολιτικοί αρχηγοί, στα μέσα ενημέρωσης και στους καναλάρχες, αυτά αφήστε τους λεονταρισμούς. Διασκευάστε εν πάση περιπτώσει. Αν έχετε, ως προς τη λέξη διασκευάστε. Αν έχετε, κύριε γείτονα, ψυχή, αν έχετε ψυχή, καταθέστε την ονομαστική ψηφοφορία που κατέθεσαν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας για διάταξη που έφερε η Νέα Δημοκρατία. Έχετε ψυχή, φέρτε την τροπολογία να τη φάει η κυβέρνηση τη δικιά της διάταξη που δίνει 200 εκατομμύρια κάθε χρόνο στους καναλάρχες. Έχετε ψυχή, κάντε το. Δεν έχετε ψυχή, να σιωπάτε. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα? Κύριε Κεφαλογιάννη, με συγχωρείτε, κύριε Κεφαλογιάννη. Διασκευάστε τη λέξη. Είναι οξία, είναι τραχεία λέξη, δεν προσήκει. Το κάνω επίτηδες, κύριε Πρόεδρε, διότι κάποια στιγμή οι πολιτικοί άνδρες και γυναίκες του Κοινοβουλίου πρέπει να αναφέρονται στο ακροτελεύτιο άρθρο του Συντάγματος. Και το έχουμε ξεχάσει. Και υπάρχουν άνθρωποι εδώ που σε άλλες εποχές σήκωσαν ψηλά τη σημαία. Δεν είμαστε υποχείρια των καναλαρχών. Δεν είμαστε υποχείρια της 4ης κατηγορίας δημοσιογράφων. Είμαστε το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Επιτέλους. Ας δείξουμε λοιπόν το ανάστημά μας. Πάρτε πίσω τη διάταξη. Την ίδια ανοησία έκανε και η Νέα Δημοκρατία. Τι έλεγε? 2%, 3% χωρίς παραστατικά, να κερδίσουν άλλα 200 εκατομμύρια και καναλάρχες για 3 χρόνια. Μα στα 3 χρόνια θα έφερνε μια άλλη διάταξη να πάει άλλα 3 χρόνια. Αφήστε αυτά τα παραμύθια. Πάρτε πίσω τη διάταξη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πάρτε πίσω επίσης τη διάταξη του άρθρου 10 παράγραφος 3. Δεν μπορείτε εσείς με πρόχειρους διαγωνισμούς, κύριοι συνάδελφοι, να δίνετε 60.000 ευρώ απευθείας. Πήγα στο Υπουργείο Ναυτιλίας, βρήκα 400 στον αριθμό απευθείας αναθέσεις των 45.000 ευρώ. Βαρέθηκα να μοιράζω δώρα
και αναμνηστικά που βρήκα στις αποθήκες του Υπουργείου. Για ποιο λόγο χρειάζεται αυτό? Γιατί με τρεις μόνο ανθρώπους, τους τρεις κολλητούς του εκάστοτε υπουργού, όσοι έχουν διατελέσει υπουργοί το ξέρουν, θα παίρνουν πρόχειρους διαγωνισμούς των 100.000 ευρώ. Πάρτε το πίσω. Και αυτό. Εάν λοιπόν θέλετε να σας πιστέψουμε ότι αγωνίζει για το καλό της πατρίδας, πρέπει να έχετε ανάστημα, να ξέρετε ότι εσείς κυβερνάτε. Το ελληνικό κοινοβούλιο νομοθετεί. Όχι η εξωθεσμική αριστοκρατία των εργολάβων, των προμηθευτών και του πλούτου, της ρασίτητας, να χρησιμοποιήσω και μια έκφραση της αριστεράς του κεφαλαίου. Σε αυτούς υποτάσσεστε. Δώστε λοιπόν τα 200.000 ευρώ στην τρίτεχνη οικογένεια, της οποίας στερείτε σήμερα με τη διάταξή σας που περάσετε μόλις σήμερα στο Υπουργικό Συμβούλιο τα 150 εκατομμύρια. 200 ευρώ παίρνει το δίμηνο η τρίτεχνη μάνα. Χρήσιμο για την οικονομία. Αποταμίευση θα είναι αυτό? Κατανάλωση θα είναι. Ορίστε λοιπόν κύριε γείτονα. Μπείτε μπροστά να υπογράψετε και υπογράφω και εγώ κάτω από εσάς. Ονομαστική ψηφοφορία για το άρθρο 4 παράγραφος 6. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.